βίντεο. Σήμερα θα κάνουμε τις κληρώσεις πάλι. Για ακόμη μία φορά κληρώσεις. Αυτή τη φορά για τους 8. Πάμε. Ξέρουμε πως είναι 8, έτσι πως είναι όλα. Λοιπόν, ο ΑΕΚ ή η ΑΕΚ HV. Κοντρά στην ΑΕΚ HV ποιος θα είναι, ποιος είναι ακριβή, γιατί όλα αγόρια είναι εκτός από την ΑΕΚ HV. Tyson 1926 ή αλλιώς Tyson Editor. Πρώτη κλήρωση Tyson Editor εναντίον τα ΑΕΚ HV. Πήρα. ΑΕΚ Editor, ο οποίος πέρασε ως τρίτη καλύτερη ομάδα από τον πρώτο τελευταίο όμιλο. Και πέρασε ο ΑΕΚ HV μόνο από τον τελευταίο όμιλο. Όλα τα αθλητικά. Εγώ είναι κόντρα στον ΑΕΚ Edits. Δύσκολα τα πράγματα. Αν θα έκανα κάποιες προβλέψεις θα έλεγα τον Tyson Editor να περάσει. Και τώρα τα αθλητικά Edits δεν μπορώ να το προβλέψω. Θα είναι μεγάλο μάτς πιστεύω. 3. 4. Είχαν κολλήσει. ΠΑΟΚ Plus. Κόντρα στον Καρέτσας Editor. Δύσκολη μάχη για τον Καρέτσα Editor, αλλά πιστεύω ότι θα περάσει ο Καρέτσας Editor. Ένα από τα φαβορί ο Καρέτσας Editor για μένα. Και τώρα έχει μείνει ο Ολυμπιακός Editor HD εναντίον του Γιωρίκα Φαρμάκ. Μισό να σας δείξω πρώτα τον Ολυμπιακό. Ολυμπιακός Editor HD και Γιωρίκας Φαρμάκ. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν θέλετε κι άλλα βίντεο, like και subscribe. Γεια σας.